ζήσαμε και ζούμε για 42 χρόνια τι σημαίνει η λέξη αγνοούμενος. Μία από τις πιο ψυχοφθόρες λέξεις που προσπαθεί να συμβιβάσει τα συμβίβαστα. Θλίψη με ελπίδα, πένθος με επιστροφή. Η επιστροφή δεν έγινε. Η ελπίδα, όσο και αν κάποιοι λένε ότι πεθαίνει τελευταία, στις δικές μας περιπτώσεις δεν άντεξε. Το πένθος και η θλίψη που επικράτησαν είχαν ιδιαίτερα χαρακτηριστικά, ψυχικά και σωματικά, διότι αποδιοργάνωσε τις ροές μας και έσπασε τη συνοχή των οικογενειών μας για πάντα. Οι επιστήμονες ισχυρίζονται ότι χρειάζεται κάποιο χρονικό διάστημα ώστε να κατορθώσει κάποιο άτομο να προσαρμοστεί στη νέα θλιβερή κατάσταση απώλειας αγαπημένου προσώπου. Στις δικές μας περιπτώσεις, ο χρόνος δεν ήταν με το μέρος μας. Ο ψυχικός πόνος, η θλίψη, το πένθος γίνονταν εντονότερα μέρα τη μέρα, μήνα με το μήνα, χρόνο με το χρόνο. 42 τραγικά χρόνια είναι αυτά, αμοναξιάς, αναμονής, ελπίδας, θυμού και απογοήτευσης. Οι γονείς έφυγαν από τη ζωή κάτω από το βάρος της προσμονής της είδησης που δεν έλεγε να έρθει. Με την ελπίδα τους να πεθαίνει κάθε βράδυ και να ανασταίνεται με την ανατολή της ημέρας και με τα χιλιάδες γιατί αναπάντητα. Ανάμεσα, ακόμα πιο τραγικά οδυνηρή η κατάσταση των παιδιών τους που μεγάλωσαν χωρίς την παρουσία του πατέρα, που είναι η ασπίδα για τη ζωή, μια ζωή που ήταν πολύ άδικη μαζί τους, και των σύζυγων τους, που σε πολύ νεαρή ηλικία αναγκάστηκαν μόνες να μαζέψουν τα κομμάτια τους και να στηρίξουν τα παιδιά τους, για να πορευτούν σε μια κοινωνία που δεν ήταν φιλική απέναντί τους. Και ειλικρινά σας μιλάω ότι ήσαν άξιες αυτές οι γυναίκες, αντάξιες σύζυγοι σπουδαίων αντρών. Και σε όλη αυτή την τραγωδία η πατρίδα μας, η μεγάλη απούσα για τις ρημαγμένες οικογένειες, απούσα και για όσους χάθηκαν σε διατεταγμένη υπηρεσία και ανακατάφτιση. Και όλοι μαζί ζήσαμε την περιφρόνησή της, γιατί ουδέποτε έγινε αναγνώριση της θυσίας τους και η ιστορία χρωστά το δικό της κεφάλαιο δόξας και τιμής. Στο Γολγοθά μας και στη μοναχική αναζήτηση της τύχης των αγαπημένων μας, ακούσαμε και αντιμετωπίσαμε πολλά. Περασμένα ναι, ξεχασμένα όχι. Με νοπές τις εντυπώσεις, το 2009 τη δημόσια δήλωση του Τούρκου ηθοποιού Ολγκάτς ότι σκότωσε αιχμαλώτους πολέμου και μάλιστα ένα 19χρονο εθνοφρουρό, αντιμετωπίσαμε ένα ακόμα γεγονός που πόνεσε πάρα πολύ. Ήταν μια έκδοση, μια ελληνική έκδοση, με ένα και μοναδικό σκοπό, την απαξίωση της θυσίας των ανδρών της ΕΙΔΙΚ και του ολοκαυτώματός της. Τέλη του 2009 κυκλοφόρησε ένα νιβελογράφημα, παρουσιάστηκε σαν μυθιστόρημα, εγώ δεν μπορώ να το πάρω σαν μυθιστόρημα, γιατί ήταν μορφή και λάσπη στους ήρωές μας. Στα παιδιά που έθεσαν το κορμί τους, οδόφραγμα, στον Τούρκο εισβολέα το 1974 και να υποστηρίξουν τους στρατοπεδότους. Λοιπόν, αυτό το νιβελογράφημα το προώθησε και η Ελλάδα και η Κύπρος με πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Πάρα πολλές εκπομπές τηλεοπτικές έγιναν και το επεφημούσαν και έγινε και best seller. Γιατί παρουσίασε τα παλικάρια, τους λεβέντες της ΕΛΒΙΚ, που έδωσαν το αίμα τους για να μην περάσει ο Τούρκος εισβολέας, τους εξομοίωσαν με τους Τούρκους εισβολείς, τους βιαστές, τους συνοδόρους, που είχαν ένα και μοναδικό σκοπό, να σκοτώσουν, να βιάσουν, να λαιλατίσουν. Και εδώ η πατρίς μας ήταν η μεγάλη απούσα. Και ενώ περιμέναμε κάτι, ήταν η επικροτούσα. Δεν δίναν βήμα στους συγγενείς, τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, να εκφράσουν τις αντιρρήσεις τους. Και γίνανε οι εθνικιστές. Οι καπελίτσες αυτές που παίρνανε εκείνο το καιρό. Αυτό που παρέλειψε η πατρίδα όμως, κατέγραψε και μας αφήνει παρακαταθήκη ο ταξίαρχος εν αποστρατεία
κύριος Παναγιώτης Σταυρουλόπουλος, το ολοκαύτωμα της Ελβίκ, μας περιγράφει την πιο άνηση τριήμερη μάχη της νεότερης ιστορίας της Ελλάδας, η οποία διδάσκεται στη Βρετανική Στρατιωτική Ακαδημία, αλλά όχι στη Στρατιωτική Σχολή Επικριτών της Ελλάδας. Μιας μάχης, όπου 318 γενναίοι αντιμετώπισαν την πλημμυρίδα της Ασιατικής Στέπας. Ο νομός Κορίνθου έδωσε και αυτός το δικό του παρόν στην Κύπρο και έχει μερίδιο στους ήρωες. Με δύο, το γεροντή Σπυρίδωνα και το Ζάρχο Χρήστο. Σήμερα, 42 χρόνια μετά, και πολύ κοντά στο σημείο από όπου ξεκινούσε ο αντισυνταγματάρχης Παναγιώτης Σταυρουλόπουλος στο συνοδευτικό ταξίδι των παλικαριών για την Κύπρο τον Ιούλιο του 1974, θα ακούσουμε όλη την αλήθεια για τα λησμόνητα παλικάρια της Ελβίκ, πώς πολέμησαν και πώς θυσιάστηκαν, πιστοί στον όρκο τους και γνήσιοι απόγονοι των της κοινών μας επιθόμενοι στις προδομένες κυπριακές θερμοπύλες του 1974. Θα πάρουμε απαντήσεις από τον πατέρα των Ελβικαρίων στο μεγάλο ερώτημα γιατί η πατρίδα επέδειξε μια εντελώς αχαρακτήριστη αδιαφορία, όχι μόνο για τους ήρωες και τις οικογένειές τους, αλλά και αυτούς που επέστρεψαν, οι πιο πολλοί όμοιροι σκληρών αναμνήσεων και σωματικών τραυμάτων, να αισθάνονται την ανάσα της αγωνίας του θανάτου σε κάθε συνθήμηση της άνησης μάχης με τον Τούρκο, τον αιώνιο αιμοβόρο εχθρό μας και την πίκρα της απώλειας συναδέλφων και φίλων, πεσόντων ή αγνοωμένων. Σας ευχαριστώ. Παρακαλέσω τον κύριο Χρυσούλα Βασίλειο, τον πρόεδρο, όπως είπαμε, της Ελληνικής Ένωσης Αναπήρων και Θυμάτων Πολέμου Νομού Κορινθίας, να πάρει για 5 λεπτά το λόγο. Καλημέρα σας και καλό μήνα. Είμαι ο πρόεδρος της Ελληνικής Ένωσης Αναπήρων και Θυμάτων Πολέμου Νομού Κορινθίας, ανάπληρος πολέμου της Κύπρου, υπηρέτησα το 1974 ως έφεδρος υποξωματικός και εκπαιδευτής στους Κύπριους στρατιώτες στα άρματα μάχης. Θα αναφερθώ εν ολίγης για την περίοδο αυτή, για τα 42 χρόνια από την τουρκική εισβολή του Αττήλα στην Κύπρο του 1974. 42 χρόνια πέρασαν από την παράνομη εισβολή της Τουρκίας στην Κύπρο. 42 χρόνια από τότε που η Τουρκία παραβίασε κάθε ίχνος διεθνούς δικαίου και εισέβαλε παράνομα στην Κύπρο. 42 χρόνια από την παράνομη κατάληψη 37% του βορείου τμήματος της Κύπρου από τα τουρκικά στρατεύματα κατοχής. 42 χρόνια από την αιματηρή εισβολή στην Κύπρο, όπου ο Κίσιγκερ, ως Υπουργός Εξωτερικών της Αμερικής, έδωσε το πράσινο φως για να διαπραχτεί το αποτρέπο έγκλημα εις βάρος της Κύπρου. 42 χρόνια από την 17η Ιουλίου του 1974, που ο James Callaghan, ως Υπουργός Εξωτερικών της Αγγλίας, στάθηκε στον πλευρό των Τούρκων και συνηγόρησε να εκτελέσει ο Τζεβίτ την αιματηρή εισβολή στην Κύπρο. 42 χρόνια ο φάκελος της Κύπρου κρατήθηκε κλειστός. 42 χρόνια από το 1974 δεν έχει αποκαλυφθεί η πραγματική ιστορία της τουρκικής εισβολής. 42 χρόνια δεν ανοίγει ο φάκελος της Κύπρου ώστε να μάθει ο ελληνικός λαός και τα παιδιά μας την πραγματική αλήθεια. 42 χρόνια δεν έχουν καταλογιστεί ευθύνες και οι ένοχοι της κυπριακής τραγωδίας δεν έχουν δικαστεί για το πραξικόπημα και την προδοσία της Κύπρου. 42 χρόνια ένα πέπλο απόλυτης σιωπής και τα στόματα των πολιτικών δυνάμεων της χώρας μας παραμένουν ερμητικά κλειστά. 42 χρόνια θλίψη και στεναγμός για αυτούς που χάθηκαν, για αυτούς που αγνοούνται και που κανείς μέχρι σήμερα δεν ενδιαφέρθηκε τι απέγιναν. 42 χρόνια μετά μας βρίσκουν με 1.619 αγνοούμενους, 6.000 νεκρούς και 200.000 πρόσφυγες. 42 χρόνια από τις μαύρες εκείνες τις μέρες του Ιουλίου του 1974. 42 χρόνια από την καταστροφή του κυπριακού ελληνισμού. Μάτε σημασία σε αυτή την λέξη. 42 χρόνια το δεν ξεχνώ, κάτι το ξέχασα.
42 χρόνια οφείλουμε και έχουμε χρέος να τιμούμε την ιστορία μας και όλους εκείνους που αγωνίστηκαν και πολέμησαν για την ελευθερία και την δημοκρατία. 42 χρόνια μετά, σήμερα όλοι μας θα πρέπει να δείξουμε την ευγνωμοσύνη μας σε ένδειξη φόρου τιμής ευγνωμοσύνης στους Έλληνες και Κύπρους ήρωες, πολεμιστές που πέθαναν και θυσιάστηκαν για την προάσπιση της πατρίδας μας και τη μαρτυρική Κύπρο. Σας ευχαριστώ πολύ. Τους ομιλητές, διότι παρά το ότι καθυστερήσαμε λίγο, ήταν σύντομη και περιεκτική και πλέον είμαστε ακριβώς στο πρόγραμμα που θα είχαμε καθορίσει. Το λόγο τώρα έχει ο επιμελητής του βιβλίου, ο κύριος Δημητριάδης. Ο συγγραφέας ο Κώστας Δημητριάδης είναι παντρεμένος, πατέρας 3 παιδιών, ζει και εργάζεται σαν ελεύθερος επαγγελματίας στον Πειραιά. Υπηρέτησε τις στρατιωτικές του υποχρεώσεις προς την πατρίδα σαν Μαυροσκούπης. Με το Κυπριακό ασχολείται πάνω από 30 χρόνια και το 2011 κυκλοφόρησε σε γλώσσα πελασγός του Ιωάννη Γιαννάκηνα το εξαιρετικό βιβλίο Κύπρος 1974, η Μεγάλη Προδοσία. Το οποίο βιβλίο βρίσκεται ήδη στην τρίτη του έκδοση, ενώ το βιβλίο που παρουσιάζουμε σήμερα είναι αποτέλεσμα της καθοριστικής επιμέλειας του ιδίου. Ο ίδιος έχει ξεκινήσει μια μεγάλη ιστορική έρευνα για την εκκλησιαστική ιστορία και καταστροφή. Παρακαλώ, κύριε. Καλή σας ημέρα. Ήθελα να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας εδώ. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον πρόεδρο του Επιμελητηρίου, τον κύριο Νανόπουλο. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον πρόεδρο των Αποστράτων του νομού Κορινθίας, τον κύριο Σαραντινό, το στρατηγό. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Γιάννη Γιαννάκηνα, που υποβοηθεί κάθε τέτοια προσπάθεια που γίνεται. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Βασίλη τον Στυλιανέση, ο οποίος έχει έρθει από την Αθήνα για να βιντεοσκοπήσει και εκείνος για λογαριασμό των εκδόσεων στην εκδήλωση. Φυσικά να ευχαριστήσω τον κύριο Πανταζή, ο οποίος προχώρησε σε αυτή την οργάνωση, η οποία την χαρακτηρίζω πάρα πολύ καλή. Σκοπός μας είναι ο εξής: να καταλάβετε τι είναι αυτό το βιβλίο. Εγώ δεν θα μεταχειριστώ εκφράσεις, δεν θα μεταχειριστώ κλισέ. Η ενασχόλησή μου 32 χρόνια τώρα με το Κυπριακό, για μένα, έχει ανοίξει το φάκελο μέσα μου και μπορώ να πω με πολύ μεγάλη βεβαιότητα ότι σε μεγάλο βαθμό ξέρω τι έγινε τότε. Εγώ δεν κατηγορώ τον Κίσικερ, ούτε θα κατηγορήσω τον Γκάλαχαν, ούτε θα κατηγορήσω τον Φόρντ, ο οποίος διαδέχτηκε τον Νίξον, επί εποχής του οποίου έγινε η εισβολή, ούτε βέβαια και τον Ετζεβίτ. Δεν θα τους κατηγορήσω. Οι άνθρωποι ήταν πατριώτες για τη χώρα τους. Ας προσέχαμε εμείς να είχαμε πατριώτες και πολιτικούς και αξιωματικούς εκείνη την περίοδο για να μην γευτούμε αυτή την τραγωδία. Και ξέρω πολύ καλά τι σας λέω και λάβετε υπόψη σας ότι το βιβλίο Κύπρος 1974, Μεγάλη Προδοσία, είναι κοντά στην εξάρτηση της τρίτης έκδοσης και δεν έχει λάβει ούτε μία μήνυση, παρόλο ότι μιλάει με ονόματα. Κάποια στιγμή, ένα κομμάτι πολύ σημαντικό από αυτό που λέμε Κυπριακή Τραγωδία, η μάχη του στρατοπέδου Τσελδίκ, και προσοχή, αναφέρομαι στη μάχη του στρατοπέδου της Ελδίκ, διότι η Ελδίκ δεν έδωσε μόνο μία μάχη, έδωσε και την απέλπιδα μάχη στο Κιόνελι, όπου περισσότεροι από εσάς οι οποίοι είσαστε είτε εν ενεργεία είτε εν αποστρατεία αξιωματική, αντιλαμβάνεστε τι είναι κάποιος να κάνει μία επίθεση απέναντι σε οχυρωμένο εχθρό, που ο οποίος είναι οχυρωμένος σε μόνιμα πολυβολία
σε μία αναλογία 1/4,5. Μην μου πείτε είναι φυσιολογικό, γιατί το 1 ήταν ο επιτιθέμενος και το 4,5 ο αμυνόμενος. Αυτή ήταν η απέλπιδα επίθεση στο Κιόνι, η οποία έλαβε χώρα στον Αττήλα I από τους ήρωες φαντάους της Ελβίκη, πολλοί εκ των οποίων είχαν φτάσει το προηγούμενο βράδυ. Ήταν η φρέσκια σειρά η οποία αντικαθιστούσε τους απολυόμενους. Και την επόμενη μέρα τους δώσαν το μιένα και τους είπανε ορμήξτε να καταλάβετε το Κιόνι. Ακόμα δεν ξέρανε πού ήταν ο θάλαμός τους. Αυτή ήταν, ας το πούμε, η πρώτη μεγάλη μάχη της Ελβίκη. Όμως, το μεγάλο μυστικό της προδοσίας κατά εμέ είναι στην δεύτερη μεγάλη μάχη της Ελβίκη, αυτή η οποία ονομάζεται μάχη του στρατοπέδου της Ελβίκη, και η οποία μάχη έμελε να είναι και η τελευταία που δόθηκε στο στρατόπεδο εκεί μεταξύ Γερόλατου και Αγίου Δομετίου. Ας πάρουμε από την αρχή τα πράγματα. Ο κύριος Σταυρουλόπουλος υπήρξε συνοδός. Πολλοί ξέρετε τι σημαίνει συνοδός. Για αυτούς που δεν ξέρουν, γύρισε στο ΓΕΣ από ένα ταξίδι που είχε στο εξωτερικό και τον ειδοποίησαν ότι φεύγει συνοδός στην σειρά της Ελβίκ, η οποία θα σκατζάρει τους απολυόμενους της Ελβίκ, με το αρματαγωγό Λέσβος, του αείμνηστου ήρωα πλωτάρχη Λευτέρη Κανδρινού. Και όντως ξεκινήσαν στις 13 του μηνός Ιουλίου, πρώτο πραξικόπημα. Τους βρήκε το πραξικόπημα εν κλώ. Αλληλοσυγκρουόμενες διαταγές από το ΓΕΜ και από το Αρχηγείο Ενόπλων Δυνάμεων, ήτι αντινάβαρχο Αραπάκη και στρατηγό Γρηγόριο Μπουνάνο. Η μία διαταγή έγινε μπουνιά στην άλλη. Λες και μιλούσαν σε ένα αυτοκίνητο που προσπαθούσε να παρκάρει στην Κόρινθο, έλεγαν πάρτε το αρματαγωγό και πηγαίνετε στη Λίνδο. Αυτή τη στιγμή ήταν μερικά μίλια μακριά από την Κύπρο. Πηγαίναν στη Λίνδο, μόλις πηγαίναν στη Λίνδο, όχι, πρέπει να φύγετε να πάτε στην Αμόχωστο και να τους αποβιβάσετε όχι αργότερα από τις 19 του μηνός. Κάτι ξέρατε. Για να έχουν αυτό το deadline. Καθότι στις 20 τα χαράματα ξεκίνησε η εισβολή. Το προσπερνώ και αυτό. Ο κ. Σταυρουλόπουλος τους αντικατέστησε, μπήκανε ξανά στο Λέσβος να επιστρέψουν στην πατρίδα. Όταν φτάσανε στο ύψος της Λεμεσού, πρωί της 20ης, μάθαν για την εισβολή. Η πρώτη εντολή που τους ήρθε από τον Αραπάκη ήταν να αποβιβαστούν στη Λεμεσό, πράγμα το οποίο δεν έγινε, γιατί ήρθε μια καινούργια διαταγή αμέσως μετά, η οποία ακύρωνε την προηγούμενη και τους έλεγε όχι, προχωρήστε να επιστρέψετε. Όταν έφτασαν στο ύψος της Πάφου, τους είπαν κοιτάτε να δείτε, φτάσατε στην Πάφο, αποβιβάστε όλους τους Ελβικάρους και τους 450 να αποβιβαστούν στην Πάφο και να διαρρεύσουν διαμέσου του Τρόδος προς το στρατόπεδο της Ελβίκ, ώστε να ενισχύσουν τις δυνάμεις του στρατοπέδου. Έτσι και έγινε. Φτάνοντας στο στρατόπεδο της Ελβίκ, ο κύριος Σταυρουλόπουλος παρουσιάστηκε και ζήτησε να
να του ανακοινωθούν υπηρεσίες, δεν του δώσανε καμία εντολή. Οπότε μόνος του πήγε σε ένα ξενοδοχείο το βράδυ στη Λευκοσία, κινήθηκε, το πρωί πήγαινε στην Ελβίκ, καθόταν μέχρι το βράδυ και το βράδυ ξαναπήγαινε στο ξενοδοχείο. Έτσι πέρασε ο Αττήλας I και η περίοδος της εκεχηρίας. Ώσπου μετά την αποκατάσταση της δημοκρατίας στην Ελλάδα, δηλαδή της παράδοσης της εξουσίας από τους στρατιωτικούς στους παλαιοπολιτικούς, και με την αλλαγή των αρχηγών ενόπλων δυνάμεων και αρχηγού Γενικού Επιτελείου Εθνικής Φρουράς στην Κύπρο, του ανακοινώνεται του κυρίου Σταυρουλόπουλου ότι ξέρεις, αναλαμβάνεις υποδιοικητή στην Ελβίκ. Δεν με συγχωρείτε. Τόσοι αντισυνταγματάρχες υπάρχουν στο ΓΕΦ, τόσοι αντισυνταγματάρχες υπάρχουν στην Ελβίκ. Εμένα για πώς με επιλέξατε. Εγώ δεν έχω δεύτερα εσώρουχα. Εγώ ήρθα συνοδός. Είμαι με φύλλο πορείας. Είναι διαταγή από το ΓΕΣ. Αναλαμβάνει στις 10 του μηνός υποδιοικητής του στρατοπέδου. Και κάνει, όπως ξέρετε όλοι, τις ενέργειες που κάνουν συνήθως οι υποδιοικητές, δηλαδή διοικητικές μέρημνες κλπ. Φτάνουμε το βράδυ, το απόγευμα μάλλον, στις 13 του μήνος, όπου ο κύριος που βλέπετε μπροστά σας ανέλαβε στο βάρος των νόμων του την υπεράσπιση του στρατοπέδου της Ελβίκ. Του το ανακοίνωσε ο διοικητής συνταγματάρχης Νικόλαος Νικολαίδης ότι «Άκου Παναγιώτη, θα μείνεις εδώ με 2 λόγους τυφεκιοφόρων και με τον λόγο διοικήσεως συντάγματος να υπερασπιστείτε το στρατόπεδο. Εγώ παίρνω τους άλλους λόγους και την τιμηρή αναγνωρίσεως του λόγου διοικήσεως και φεύγω προς τα πίσω». Ευρότητος ο αντισυνταγματάρχης Σταυρουλόπουλος το ρωτάει, μα καλά, σε καμιά στιγμή της ιστορίας του ελληνικού έθνους σε πόλεμο δεν πολέμησε εκ του συστάδιν και στην πρώτη γραμμή ο λόγος διοικήσεως, με την εξαίρεση των μαχών στη Μικρά Ασία, όπου εκεί πολέμησαν ακόμα και τα μυρμήγκια. Από αυτούς που πολέμησαν. Η απάντηση ήταν αποστομωτική. Αυτούς έχεις να υπερασπιστείς στο στρατόπεδο μέχρι ενός. Και φεύγει. Η διάταξη του στρατοπέδου, δεύτερος λόγος, τέταρτος λόγος. Ο τέταρτος λόγος κατά μέτωπον απέναντι στον Γερόλακο, ο δεύτερος λόγος εν μέρει κατά μέτωπον προς τον Γερόλακο και σε μία γωνιά συγκλίνουσα μεταξύ Κιόνερη και Τουρδί. Για να καταλάβετε το εύρος της προδοσίας, το στρατόπεδο της Τουρδίκ είχε καταληφθεί το πρωί της 20ης Ιουλίου. Το οποίο βέβαια είχε καταληφθεί, μην φανταστείτε καμιά μάχη. Οι Τούρκοι είχαν φύγει, από το προηγούμενο βράδυ είχαν βάλει τα μεγάφωνα να παίζουν εμβατήρια για να δώσουν την εντύπωση ότι είναι μέσα στο στρατόπεδο. Το πρωί πήγαν οι δικοί μας, μπήκαν μέσα, ήταν άλλο το στρατόπεδο. Είχαν φύγει από την προηγούμενη στο Κιόνερη. Όμως το στρατόπεδο τους, οι εγκαταστάσεις τους, ό,τι υπήρχε εκεί, έπεσε στα χέρια μας. Και surprise, βαρβαριστή, στις 27 Ιουλίου δίνεται εντολή να τους ξαναπαραδώσουμε πίσω το στρατόπεδό τους. Καθή στιγμή αυτοί αποβίβαζαν στρατό και προχωρούσαν και παράνομα καταλάμβαναν χωριό-χωριό στην περιοχή κοντά στο προγεφύρωμα και στον δρόμο τον οποίο χάραξαν διαμέσου της Αγύρτας προς τον θύλακα Λευκοσίας. Τους παραδώσαμε πίσω το στρατόπεδο της Τουρδίκ. Οπότε, στη μάχη του στρατοπέδου
ήταν γεμάτο Τούρκους στρατιώτες, οι οποίοι, επειδή γειτνίαζε σε ορισμένα σημεία το στρατόπεδο της Ελδίκ με της Τουρδίκ, ήταν όχι μάχη του Συστάδη, ήταν μάχη σε απόσταση από αυτή που σας βλέπω εγώ τώρα. Κανένας ποτέ δεν έψαξε να βρει ποιανού διαταγή ήταν να παραδοθεί πίσω το στρατόπεδο στην Τουρδίκ. Ο δεύτερος λόγος λοιπόν έβλεπε προς Κιόνεβι, εν μέρει προς Τουρδίκ, την περιοχή του στρατοπέδου την οποία ονόμαζαν Προμαχώνα. Για να μην σας κουράσω πολύ, γιατί στο βιβλίο είναι πάρα πολύ αναλυτική η παρουσίαση των διατάξεων μάχης και της μάχης αυτής καθ' αυτής, θα σας πω περιληπτικά τι έγινε. Αφέθηκαν 318 κορόιδα και θα σας εξηγήσω για ποιο λόγο λέω αυτή την έκφραση, την οποία δεν είναι δική μου, μπορεί να συμφωνώ και να τη συνυπογράφω, αλλά πρώτη φορά την έχει πει ο κύριος Σταυρουλόπουλος. Λοιπόν, αφέθηκαν 318 άντρες να αντιμετωπίσουν 6.900 Τούρκους. Μία αναλογία 1/22. Που εσείς στρατιωτικοί γνωρίζετε τι σημαίνει 1/22. Οι άλλοι μπορείτε να το φανταστείτε. Κι όμως, αυτό το 1/22 το τίμησαν όσο δεν έπαιρνε οι άντρες της Ελδίκ. Οι άντρες της Ελδίκ άντεξαν 2,5 μέρες. Άντεξαν 2,5 μέρες για ένα και μοναδικό λόγο. Γιατί έφεραν μέσα τους το ίδιο DNA που είχαν οι 300 του Λεωνίδα, που είχαν οι 300 στην πύλη του Αγίου Ρωμανού, που είχαν οι 300 στο Δραγατσάνι, που είχαν οι 300 στο Μανιάκι, που είχαν οι 300 στο Ιστίμπεϊ. Βλέπετε ο αριθμός 300 μας κυνηγάει παντού. Έτσι λοιπόν και εκεί 300. Πολέμησαν, όπως λέει ο κύριος Σταυρουλόπουλος, στα λιοντάρια. Αλλά δεν υπάρχει λέξη η οποία θα μπορεί να εξηγήσει και να περιγράψει το τι σημαίνει λιοντάρια. Το τι σημαίνει ο άλλος να του τελειώνουν οι σφαίρες και να βλέπει το άρμα στα 2 μέτρα και από την αγανάκτησή του, επειδή δεν έχει χειρομοβίδες οι σφαίρες, να βγάζει και να πετάει με δύναμη το κράνος του, θέλοντας να πληγώσει με αυτόν τον τρόπο το άρμα. Στιγμή απόγνωσης. Δεν μπορεί κανείς να καταλάβει τι σημαίνει να πολεμάει κάποιος επί περίπου μισή μέρα χωρίς να βλέπει τον εχθρό, έχοντας το όπλο πάνω από το κεφάλι του και βαρώντας τα τυφλά. Γιατί δεν τον άφηναν να ησυχάσει η Όλμη και η τουρκική αεροπορία. Και μιλάμε για 20χρονα παιδιά. Μιλάμε για 20χρονα παιδιά. Για τον στρατιωτικό το αντιλαμβάνω. Ο στρατιωτικός εκπαιδεύεται μια ζωή, μεριμνά για τη ζωή του το κράτος να την διάγει όπως πρέπει να την διάγει αξιοπρεπώς, για τη μία φορά που θα χρειαστεί. Για τη μία φορά που θα χρειαστεί. Που σε πάρα πολλές σειρές της στρατιωτικής